χρώμα των λαχανικών αποκαλύπτει πολλά για τη θρεπτική τους αξία. Οι χρωστικές ουσίες μαρτυρούν την παρουσία πολλών ευεργετικών φυτοθρεπτικών συστατικών και αντιοξιδωτικών. Τα παντζάρια έχουν ένα βαθύ πορφυρό χρώμα με αρκετές παραλλαγές ανάλογα την ποικιλία. Τρώγονται κρύα στις σαλάτες, αλλά και ζεστά στο φαγητό. Για χιλιετίες είναι γνωστά για τις φαρμακευτικές ιδιότητές τους και τις θετικές επιδράσεις στο σώμα. 12 ωφέλη για την υγεία από την κατανάλωση παντζάριν. 1. Προλαμβάνει τον καρκίνο. Η ουσία βετανίνη, ένα αντιοξιδωτικό που βρίσκεται στα παντζάρια, έχει αποδειχθεί ότι εμποδίζει τον σχηματισμό καρκινικών όγκων. Μάλιστα, το φαρμακευτικό σκεύασμα Andriamycin που χορηγείται στη χημειοθεραπεία περιέχει συνθετική βετανίνη. Γιατί να μην προστατευτείτε λαμβάνοντας αυτή την ισχυρή ένωση ευθείαν από τα παντζάρια? 1. 2. Θεραπεύει τη δυσκολιότητα. Είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες. Οι φυτικές ίνες είναι απαραίτητες για την σωστή πέψη των τροφών στο πεπτικό σύστημα, καθαρίζουν την εσωτερική μεμβράνη των εντέρων και δεσμεύουν τις τοξίνες οδηγώντας τες έξω από τον οργανισμό. 3. Συμβάλλει στην αποτοξίνωση του ύπατος οι φυτοχημικές ουσίες βεταΐνη, βιταλαΐνης και πικτίνη που περιέχει το παντζάρι υποστηρίζουν τη σωστή λειτουργία του ύπατος. Η βεταΐνη αποτρέπει τη συσσόρευση λίπους στο σηκώτη και έτσι προλαμβάνει την λιπώδη νόσο του ύπατος και άλλες ασθένειες και βλάβες που έχουν σχέση με αυτό. Από την άλλη πλευρά, η βιταλαΐνη είναι ένας ισχυρός αντιφλεγμονώδης και αντιοξιδωτικός παράγοντας ενώ η πικτίνη βοηθά στην πέψη. 4. Βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος στα νητρικά άλατα, που απαντώνται σε λαχανικά όπως τα παντζάρια και σε άλλα φυλλώδη λαχανικά, μετατρέπονται σε μονοξίδιο του αζότου στο σώμα. Το μονοξίδιο του αζότου χαλαρώνει και διαστέλει τα αιμοφόρα αγγεία, αυξάνοντας τη ροή του αίματος. Έτσι, μειώνει την αρτηριακή πίεση, βελτιώνει τη φυσική απόδοση και λειτουργεί σαν θεραπεία για την δρεπανοκυταρική ανεμία. 2. Το αμινοξί βεταΐνη, που είδαμε και πιο πριν, αποτρέπει επίσης τη συσσόρευση ομοκυστεΐνης, ένα άλλο αμινοξί, στο αίμα, το οποίο μπορεί να οδηγήσει σε προβλήματα στο κυκλοφορικό σύστημα. 5. Περιέχει σίδηρο. Πολλοί άνθρωποι δεν παίρνουν αρκετό σίδηρο από τη διατροφή τους, πράγμα που οδηγεί στην κόπωση σε πιο ήπια μορφή και σε ανεμία στην ακραία περίπτωση έλλειψης. Η έλλειψη σιδήρου μπορεί να εκδηλωθεί με πολλούς τρόπους στερώντας από τα κύτταρά του σώματος το οξυγόνο. Επίσης, τα παντζάρια είναι πλούσια σε βιταμίνη C, η οποία βοηθά το σώμα σας να απορροφήσει το σίδηρο. 6. Ανακουφίζει από τους πόνους της περίοδου και τα συμπτώματα της εμεινόπαυσης. Η έμεινος ρίση και εμεινόπαυση είναι γνωστό ότι προκαλούν ορμονική ανισορροπία. Τα φυτοχημικοί που βρίσκονται στα παντζάρια βοηθούν στην εξισορρόπηση των ορμονών και αυξάνουν την παραγωγή ιστρογόνων ελαχιστοποιώντας τα μηνιαία σκαμπανεβάσματα της διάθεσης. Επιπλέον, ο σίδηρος βοηθά στην παραγωγή αιμοπεταλίων, μειώνοντας την κόπωση και την ευερεθιστότητα. Τέλος, η βιταμίνη Β9, φωλικό οξύ, βοηθά στη ρύθμιση της έμεινου ρύσης. 7. Σταθεροποιεί τη διάθεση και την ψυχική υγεία. Τα παντζάρια περιέχουν τριπτοφάνη, ένα αμινοξύ που προωθεί το αίσθημα ευεξίας και χαλάρωσης. Επίσης, η βεταΐνη προκαλεί την παραγωγή της ένωσης άμι μέσω του μεταβολισμού, ως το αποτέλεσμα της σύνθεσης αμινοξέων, η οποία είναι ένα φυσικό αντικαταθλιπτικό. 3. Επιπλέον, βελτιώνοντας τη ροή του αίματος προς τον εγκέφαλο, μπορεί να ενισχύσει τη μνήμη και να προλάβει την άνοια. 8. Βελτιώνει τη μυϊκή δύναμη, την αντοχή και την απόδοση. Τροφοδοτεί τους μύες με αυξημένη ροή αίματος πλούσια σε σίδηρο, νητρόδι και μαγνήσιο.
Μια μελέτη στο Washington University School of Medicine στο St. Louis του Μιζούρι έδειξε ότι η μυϊκή δύναμη αυξάνεται σημαντικά σχεδόν αμέσως μετά την κατανάλωση χυμού παντζάριου. 4. 9. Φροντίζει το δέρμα. Το φυλικό οξύ είναι μία από τις βιταμίνες του συμπλέγματος Β και παίζει σημαντικό ρόλο στην υγεία του δέρματος. Επίσης, μπορεί να προλάβει τον καρκίνο του δέρματος και επαναφέρει την φυσική χρώση του δέρματος στην περίπτωση της λεύκης. 5, 6. 10. Αποτρέπει προβλήματα και δυσμορφίες στο έμβριο. Το φυλικό οξύ έχει καθοριστικό ρόλο στην υγιή ανάπτυξη του εμβρίου. Ειδικότερα, η συγκεκριμένη χημική ένωση διασφαλίζει τη σωστή ανάπτυξη του νοτιαίου μυελού του εμβρίου και αποτρέπει τον κίνδυνο των δυσμορφιών όπως η δυσχυδής ράχη. 7. Τα παντζάρια ελαττώνουν επίσης το άγχος που μεταφέρει το έμβριο στη μητέρα με τη βελτίωση της πέψης και της ανοσίας του οργανισμού, καθώς και την πρόληψη της οστεοπόρωσης και του πόνου στις αρθρώσεις που προκαλούνται από την εγκυμοσύνη. 11. Καταπολεμά τη φλεγμονή. Αυτή η κόκκινη ρίζα περιέχει ισχυρά αντιοξυδοτικά που αντιμετωπίζουν τις βλάβες των κυττάρων και έχει αντιφλεγμονώδεις παράγοντες που μειώνουν τον κίνδυνο εμφάνισης φλεγμονής και καρκίνου. 8. 12. Κατεβάζει την υψηλή αρτηριακή πίεση. Όπως αναφέρθηκε παραπάνω, τα παντζάρια έχουν την ικανότητα να βελτιώνουν τη ροή του αίματος, εξασφαλίζοντας έτσι την υγεία των αιμοφόρων αγγείων. Μάλιστα, μια μελέτη που δημοσιεύθηκε στο επιστημονικό περιοδικό Journal of Nutrition διαπίστωσε ότι η καθημερινή λήψη ενός ποτηριού χυμού παντζαριού μπορεί να μειώσει την αρτηριακή πίεση σε άτομα με υπέρταση, ακόμη και σε αυτούς των οποίων η υψηλή αρτηριακή πίεση δεν ελέγχεται από τη φαρμακευτική αγωγή. 9.